Καλημέρα σας. Βρισκόμαστε λοιπόν στη Λεμεσό για να σας δείξουμε ασιατική συνταγή. Και ο λόγος, οι ασιατικές συνταγές σήμερα είναι πολύ αγαπημένες σε όλη την Ευρώπη και έτσι και στην Κύπρο. Επιλέξαμε λοιπόν να κάνουμε μια ασιατική συνταγή στο Noodle House με τους σεφ Λάζαρο και Ντίλμαν. Καλημέρα. Πολλές από ανατολίτικες συνταγές έχουν ως κεντρικούς πρωταγωνιστές τα noodles. Τα noodles αποτελούν όχι απλώς μια γευστική επιλογή, αλλά και θρεπτική. Όσοι καταφέρνουν να τα φάνε με τα ξυλάκια, μεταφέρονται για λίγο γαστρονομικά στην Κίνα, την Ιαπωνία ή την Ταϊλάνδη. Αλλά ακόμη και με μαχαίρι και πυρούνι υπάρχει μια τέτοια πληθώρα συνταγών με noodles που μπορεί να ικανοποιήσει τον πιο απαιτητικό ουρανίσκο. Για να φτιάξετε noodles Σιγκαπούρης με κοτόπουλο και γαρίδες θα χρειαστείτε 170 γραμμάρια βερμισέλι noodles, ένα ολόκληρο αυγό, 5 γραμμάρια ψιλοκομμένο σκόρδο βουτυγμένο σε φιστικέλαιο, 50 γραμμάρια γαρίδες, 50 γραμμάρια κοτόπουλο, 40 γραμμάρια κραμπί, 40 γραμμάρια ρύζες φασογιών, 20 γραμμάρια κινέζικο λάχανο, 15 γραμμάρια σάλτσα μυδιών, 10 γραμμάρια light σόγια, ένα κουτάλι του γλυκού σκουρόχρωμης σόγιας, 10 γραμμάρια τσισαμέλαιο, ένα γραμμάριο σκόνη κάρι και σπόρους από σισάμι για γαρνιτούρα. Πάλι πολύ ωραία επιλογή έχουμε διαλέξει, έτσι Λάζαρε? Ναι, διαλέξαμε μια ωραία Singapore noodles. Τα Singapore noodles. Αυτά εδώ, τα οποία πώς είναι σε αυτή τη μορφή τώρα? Είναι noodles από ρύζι. Από ρύζι. Έτσι. Και τα έχετε φουσκώσει? Φουσκώσει με νερό. Σε θερμοκρασία δωματίου ή παγωμένο? Ναι, θερμοκρασία δωματίου. Πολύ ωραία. Και εδώ τα υπόλοιπα υλικά θα μας τα εξηγήσει ο σεφ. Chef, you like this recipe? It's very nice. Is one of your favorite? Yeah, one of my favorite is. Γι' αυτό λοιπόν ο σεφ επέλεξε να κάνουμε αυτή τη συνταγή, γιατί είναι μία από τις αγαπημένες του. Και πραγματικά θα αρέσει σε όλους, γιατί και στην Κύπρο τα noodles Λάζαρε τα λατρεύουμε, έτσι. Ναι. Chef, shall we start? Sure. How? Now I have to make my wok hot first. Ωραία. Πρέπει να ζεστάνει λοιπόν το wok σε πολύ ψηλή θερμοκρασία. Λάζαρε, πόση θερμοκρασία πιάνει αυτή η φωτιά? 400 βαθμούς. 400 βαθμούς. Enough. I'll put some cooking oil. Βάζει λοιπόν το ελαιόλαδο έτσι για να πάει παντού και να μην ξηραθεί καθόλου το wok. Τώρα σε δευτερόλεπτα το λάδι παίρνει πολύ ψηλές θερμοκρασίες. So take it out. Oil. Αφήνουμε πολύ λίγο. And chef, how do you start? So now I put a little bit garlic. Λίγο σκόρδο. Just to get now Ναι, chef. quickly I have to Γρήγορα το αυγό πριν να καεί το σκόρδο. mix it together. Not to steep the noodles. Ανακατεύει λοιπόν All the vegetables. όλα τα λαχανικά μετά. Ανακατεύει καλά το αυγό, chef. Μπαίνει το κραμπί, τα bean sprouts, το bok choy. Εμείς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το λάχανο αν θέλουμε, αν δεν βρούμε bok choy. Και And I put this prawns and chicken. γαρίδα, κοτόπουλο. Chef, the chicken you already pre-boiled. Pre-blanched, yeah. Το κοτόπουλο το έχει κόψει σε λωρίδες και το έχει προβράσει. Το ίδιο και τις γαρίδες, τις έχει προβράσει, έτσι Λαζάρε? Μάλιστα. So mix it well just to get the flavor. Τα ανακατεύει καλά, βλέπετε, The egg and garlic. μαζί με το αυγό και το σκόρδο. So after ready for some water. Θα βάλει τώρα το νερό για να φτιάξει. You will make the sauce now, chef. Yes. Θα φτιάξει τη σάτσα λοιπόν και σίγουρα σε αυτό το νερό θα μπουν όλες οι γεύσεις από όλα τα υλικά που έχει ήδη αναμίξει ο σεφ Ντίλμαν. It's ready for the sauces. Σάτσες, Sauces. This one charcuterie, oyster sauce. oyster sauce. Yeah. Αυτό να μας πει σεφ, αυτό ξέρουμε. Oyster sauce. Oyster sauce. And this, Sweet soya sauce. γλυκιά σάτσα σόγιας. Πολύ ωραία, μπορεί να τις βρούμε και αυτές στο σπίτι και να τις φτιάξουμε. Να φτιάξουμε αυτή τη συνταγή. Mix it Τώρα θα φτιάξει well, το sauce. just to get the taste inside this chicken, vegetables and prawns. A little bit. Now we are ready for the noodle. Τώρα έχει χαμηλώσει τη φωτιά ο σεφ
και θα βάλει τα noodles. Τα noodles ριζιού, τα οποία θα δώσουν όλη τη γεύση στη συνταγή μας. And the curry powder. Και σκόνη από κάρι. Είμαι σίγουρος και αυτό είναι ένα καλό μυστικό, το οποίο θα δώσει το κάτι διαφορετικό σε αυτή τη συνταγή. Until the noodle is soft. Πρέπει να ψηθεί λίγο. How long And does the it need, chef? water must be gone. I think I put it. Πρέπει να εξατμιστεί το νερό, όπως μας εξηγεί ο Chef Dillman. So after, just to give more color, we put some dark soya. Θα βάλει λοιπόν και λίγο χρώμα στη σάλτσα, γι' αυτό βάζει την σκούρα σάλτσα σόγιας. Και εδώ με το γόνατο του Chef, δεν το βλέπετε, αλλά αυτό κάνει. Ανεβοκατεβαίνει η θερμοκρασία του wok για να ελέξει το πιάτο του, έτσι. Δεν θέλει να τα κάψει, θέλει εκείνη τη στιγμή που χρειάζεται. So water almost dry. Έχει And the σχεδόν, noodle almost ready. σχεδόν έτοιμα. Give a second. We are ready, chef. So at Εμείς the είμαστε end, έτοιμοι να δοκιμάσουμε, έτσι Λαζάρε. Είμαστε έτοιμοι. a little bit Περιμένουμε. sesame oil. Λάδι από σισάμι και πάντοτε στο τέλος, έτσι, το λάδι από σισάμι. Just για γεύση μόνο. Και άρωμα. Για άρωμα. ναι. Άρωμα, Επειδή είναι πολλά έντονη άρωμα. So it's ready to this now. Και δεν μπορείς να το τηγανίσεις για αυτό το λόγο. Ναι. Τελειώσαμε. Oh, Μπράβο, chef. You understand that you are very hungry, that's why you finish it Yes. fast. Δεν είναι, not too much sauce in it, huh? No. It's inside. Inside. Yeah. Βλέπετε, δεν υπάρχει πολύ σάτσα στο πιάτο. Έχουν αναμειχθεί τόσο καλά οι γεύσεις των υλικών και σίγουρα είναι αρκετά βραγμένα, έτσι τα noodles. Απορρουφά όλα τα υγρά. Και ύστερα βάλουμε Ενώ γαλβούρα. πλύνει ο σεφ το wok Yes. με τον παραδοσιακό τρόπο, βλέπετε. Είναι έτοιμος να κάνει την επόμενη συνταγή. Εμείς όμως θα μείνουμε εδώ, Λαζάρε. Θα βάλω απολαύσουμε αυτό το πιάτο. Θα το γανίρουμε τώρα. Ναι. Είναι κρεμμύδι ξερά. Αυτό είναι το κονάρι, όπως το λέμε στην Κύπρο. κονάρι. Λάζα. Κονάρι και είναι εκεί και πώς γίνεται αυτό, αποξηραίνεται και είναι. Ξεραίνεται κρεμμύδι. Πολλά αυτά να... Παίρνει και τη ζάχαρη. Λίγο ναι. Fried scallop. Φρέσκα Very nice. κρεμμύδια. Γι' αυτό επιλέγουμε και το κονάρι που φτιάχνουμε σάλτσα, γιατί έχει εξαιρετική γεύση. Γεύση. Λίγο σισάμι, toasted. Μην μας βασανίζεις άλλο, Λάζαρε. Λίγο crispy βασιλικό. Και ένα lime Και το lime. και το lime. Στεγνός Αυτό ελεγχός είναι. μου από τα shallots. Τι να πούμε, παιδιά, πραγματικά φαίνεται υπέροχο. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε. Chef, what can I say? I mean, one picture, 1,000 words. Congratulations, chef. Thank you very much, chef. Θα το μοιραστώ μαζί σας αυτό. Δεν θα το φάω μόνος μου για να μην πείτε ότι είμαι λιγούρης. Thank you so much. Πάμε λοιπόν Ευχαριστώ. να κάνουμε το tasting μας. Καλή σας μέρα, φίλες και φίλοι, και ακόμα μια εξαιρετική συνταγή από τα παιδιά. Και του Στέφανου Χρυσάνθου προσφέρουν οι εταιρείες Prinos και Wellcoots Cypressa.